Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Retro Games Chat. Πάλι φιλοξενούμε το Panda Retro Showcase. Και η σημερινή μας συζήτηση έχει θέμα τις κονσόλες γενικά. Τι γνώμη μας για τις κονσόλες. Θα μιλήσουμε για τις παλιές, για τις καινούργιες, τι είναι καλύτερο, τι είναι χειρότερο. Τι θέλω να ξεκινήσει. Πάνω, ίσως εσύ που είσαι ο πιο παλιός και έχεις γνώση για τα πιο παλιά συστήματα καλύτερα από όλους μας. Okay. Να το πάμε χρονικά λίγο. Μετά η Ευαγγελία. Και εγώ καθόλου ξέρω. Εγώ θα το ξέρω PC. Εγώ που ξεκίνησα πιο παλιά, όπως λέει ο Σπύρος, ξεκίνησα με home computer ουσιαστικά, που ήταν ολοκληρωμένοι υπολογιστές. Εντάξει, είχαν και games κτλ. Όταν πρώτα ασχολήθηκα με κονσόλες, που ασχολήθηκα με το Atari το 2600, οπότε την κάσετα από πάνω, με τα χειριστήρια του τύπου joystick, έλεγα κοίτα τι ωραίο, δεν περιμένεις καν να φορτώσει. Βάζεις τα παιχνίδια, ανάβεις, κλακ, πετάχτε στην οθόνη. Λοιπόν, στην πορεία ασχολήθηκα με τις υπόλοιπες κονσόλες τύπου Sega Master System, Nintendo NES, τις 8-bits όπως λέγαμε τότε, τις 16-bits, μετά τα Sega Mega Drive, Super Nintendo κτλ. Όπως είδατε και στο προηγούμενο βίντεο μας, Turbo Graphics δεν συμμαζεύεται, τέλος πάντων, για να φτάσουμε σήμερα στις super duper κονσόλες, τα PS5, Series X, δεν ξέρω πώς βλέπονται, γιατί να ασχολούμαι. Έχω φτάσει μέχρι το PS4 και μέχρι το Xbox One X εγώ. Και αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ από τις κονσόλες, το οποίο εγώ πλέον είμαι κονσολάκες, να ξέρετε παιδιά, και δεν τρέπομαι να το πω. Μ' αρέσει το PC, αλλά είμαι κονσολάκες, γιατί είμαι τεμπέλης. Είμαι τεμπέλης. Θα σας το εξηγήσω μετά τι είναι τεμπέλης. Λοιπόν, πολλά λεφτά γυναίκα. τι είναι ο τεμπέλης. Εννοώ ότι βαριέμαι να περιμένω πότε θα είναι τα patches σε ένα παιχνίδι έτοιμα. Παλιότερα έσκαγε το DLL αρχείο ή σου λείπει από τα Windows. Ενώ στην κονσόλα είχε το plug and play. Cartridge, CD, play, good night. Αλλά στις καινούργιες δεν ισχύει αυτό. Θα το πούμε όταν φτάσουμε στις καινούργιες. Δεν είναι για αυτό. Και μου είσαι PC που απλά δεν είναι πληκτρολόγιο. Ένα PC είναι και ωραία, ας ξεκινήσουμε πρώτα τις παλιές συζήτηση. Okay. Υπήρχαν πολύ παλιές που εγώ τις πρόλαβα καν, καθόλου μάπινα βοξότηση και αυτά. Αυτές ήταν λογικές στο με κάτι πάτος, το ένα με μια ποτενσιόμετρα, έτσι. Αυτά. Κάτι κονσόλες που παίζανε μόνο κάτι Pong, κάτι πολύ απλά παιχνιδάκια με vector γραφικά. Είχαμε λοιπόν αυτά. Δεν τα πρόλαβα. Εγώ ξεκίνησα από το 8-bit, από το NES και Master System που είχε ένας φίλος που τσακωνόταν συνέχεια το κλασικό σκαυγάς, Nintendo Sega, ξύλο στην αυλή του σχολείου και τέτοια, ξέρω εγώ. Μετά είχε η Sony και σταματούσαν αυτά. Δεν είναι και τον αιωνίο λεγόταν αυτό. Τώρα νομίζω υπάρχει η Sony, η Microsoft, αλλά δεν είναι πια ο κόσμος της φανατισμένος όπως ήταν εμείς στην εποχή. Όχι. Τώρα σε φάση, Sony, ήταν φανατισμένη στην αρχή. Είναι λίγο σε φάση, εμείς έχουμε αυτό το exclusive, εσείς έχετε το άλλο exclusive. Γενικά τα wars τότε, τα console wars και τα computer wars ήταν πιο έντονα. Γενικά όλα τα wars εκείνη την εποχή, τώρα μιλάμε για mid-80s μέχρι mid-90s. Ναι, τότε. Να σας το πω και πιο απλά, ο Ολυμπιακός versus Παναθηναϊκός. Τότε ήταν οι δύο αιώνιοι αντίπαλοι. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, οι δύο αιώνιοι αντίπαλοι. Sega εναντίον Nintendo, μετά Atari ST εναντίον Amiga και πάει λέγοντας. Τώρα δεν υπάρχει αυτό το έντονο το έχω Xbox, έχεις PlayStation 5, είμαι καλύτερος σε καλύτερος. Γιατί τα παιδιά δεν ασχολούνται. Όμως ήταν κάτι Nintendάκιδες που είναι παλιή δική μας ηλικία. Αυτή είναι της παλιάς του. Οι οποίοι απλώς είναι σε φάση κάνουν war μόνοι τους. Σε φάση Nintendo χαμάει τους πάντες, ρε. Σας κόβω το κολαράκι. Έχουμε τα καλύτερα παιχνίδια, first party και τίποτα άλλο. Και έρχεται ο άλλος και λέει ναι. Και ο άλλος συνεχίζει, όχι, δεν καταλαβαίνεις. Ναι. Αγαπάμε τη Nintendo. Purists. Δεν έχουν παίξει και με τις υπόλοιπες κονσόλες όσο θα έπρεπε για να τις εκτιμήσουν. Είναι άλλο θέμα Nintendo versus Sony versus Microsoft, γιατί η Nintendo εντάξει μπορεί να είναι πρωτοποριακή, αλλά μένει πάντα πίσω στο hardware. Άλλη ιστορία, αυτό το κάνουμε σαν live. Ναι, για να ρίξει το κόστος βέβαια. Προφανώς, αλλά ρε φίλε, τώρα εγώ δεν θέλω να πάρω ένα Switch, να δώσω 300 ευρώ και να έχω γραφικά από το Xbox 360, ας πούμε, ούτε καν από το Xbox 360, τέλος πάντων. Και τώρα που είπες για γραφικά. Εδώ ερχόμαστε λοιπόν στο όλο θέμα με τις κονσόλες, παλιές, καινούργιες. Okay. Ποιες θεωρείς εσύ ότι είναι καλύτερες in general, δηλαδή με βάση αυτό που προσφέρουν? Πες την ώρα εσύ, μετά εγώ με την Ευαγγελία. Και εσύ είναι καλύτερες. Κάνε τη γνώμη σου, δηλαδή από όλα αυτά, ή θες να πω εγώ πρώτα. Με βάση το τι προσφέρουν στο gaming, με βάση το τι προσφέρουν από παιχνίδια, δυνατότητες. Πες από όλες τις χρονολογίες, από την αρχή του 80 μέχρι Όχι, εννοώ τις από ποια, δηλαδή αυτές που ήταν οι παλιές στα 80s, αυτές που ήταν στα 90s, ξέρω εγώ, με 2000s ή οι καινούργιες. Είναι η μεσαία εποχή των κονσολών. Ούτε οι σημερινές, ούτε οι αρχές. Είναι για μένα PlayStation 1, θα σου πω γιατί.
Σου πω γιατί. Ναι. Γιατί βοηθούσε το γεγονός ότι είχε ένα CD, έβαζες, έπαιζες. Ούτε installation, ούτε δεν έχω ίντερνετ σήμερα, μου το έκοψε η τάδε εταιρεία. Ούτε το ένα, ούτε τα άλλη πορεία, ούτε ξέρεις κάτι. Έχω μία ώρα να πάω στη δουλειά, στο έξω λίγο. 40 GB update, bitch. Και σου πω τα φτερά. Λοιπόν, για μένα αυτές οι κονσόλες ήταν πιο χρηστικές, πιο πρακτικές και είχαν πολύ ωραία γραφικά. Φέραν την επανάσταση τότε στο 3D gaming, έτσι. Άρα μιλάς για PS1, PS2. Όχι, μιλάω για PS1, όχι. Το PS2 είναι συνέχεια του PS1. Εγώ μιλάω για PS1, Saturn και Nintendo 64. Αυτή τη γενιά εννοώ. Θεωρώ σαν την πιο. Ωραία. Αυτή που έφερε το άλμα τέλος πάντων. Και αυτή που ήταν η πιο χρηστική. Ας πούμε το Nintendo 64 έβαζε το cartridge, γεια σας. Φόρτωνε σε δευτερόλεπτα. Έβαζε το CD στο PlayStation 1, φόρτωνε. Εντάξει, άμα δεν σου χάλαγε το λες και έκανε. Εντάξει, θα φόρτωνε. Λοιπόν, ούτε ίντερνετ θέλω, ούτε κάνε προφίλ, τίποτα. Plug and play. Και save, ούτε clouds και storms και τέτοια. Κασετούλα. Εγώ για μένα ήταν περίπου η ίδια εποχή, αλλά εγώ θα βάλω μέσα και το 16-bit. Δηλαδή από το 94 μέχρι το 98 θα βάλω μέσα Super NES και PlayStation βασικά και Dreamcast. Τα Mega Drive για την Nintendo Forever. Αλλά δηλαδή θέλω να πω από όλα αυτά που έχω δει, το μεγαλύτερο σοκ στη ζωή μου τα 30 χρόνια που παίζω 37-38 το έπαθα όταν βγήκε το Super NES και το Mega Drive. Τότε είπα, oh wow, εδώ κάτι γίνεται. Έχουμε πλέον στο σπίτι μας παιχνίδια της προκοπής. Και μετά στο PlayStation για τα 3D όχι κανένα λόγο. Για το PlayStation 1 και το Dreamcast για αυτόν τον λόγο. Αλλά εμένα τότε ήταν μια κονσόλα η οποία πραγματικά έπαιζες πολύ ωραία παιχνίδια, μεγάλα. Γιατί είχαν τα cartridge με τα πολλά, όχι σαν το NES που ήταν όλα 20 και 30 χαρά. Είχα Megabyte να δώσουν, Megabit. Πολύ ωραία γραφικά, πανέμορφα, τα οποία δεν έχουν γεράσει ακόμα του Super NES. Ενώ του NES έχουν γεράσει επίσης τα άσχημα. Του Super NES και του Mega Drive, επειδή ήταν sprite high definition, δεν έχουν γεράσει πιστεύω. Περισσότερα χρώματα, βάζανε περισσότερα pixels από το PlayStation 1 για τα CD. Cinematic, FMV, όλα αυτά, τεράστια παιχνίδια. Αυτό. Μετά, όλες οι καινούριες κονσόλες για μένα, PC και πάλι PC. Δηλαδή δεν χρειάζομαι κονσόλα στη σημερινή γενιά καθόλου. Δηλαδή το Super NES με τα PC της εποχής τα χτύπαγε στα ίσα. Η καινούργια κονσόλα πέρα από την ευκολία για μένα δεν χτυπάει το PC της εποχής. Εννοείς τώρα το Super NES που ήταν τα 256 χρώματα. Ναι. Τώρα με τη VGA της εποχής. Που είχε αυτή 256, τα χτύπαγε στα ίσα. Εντάξει, ήταν βγήκε Super VGA 1024, αλλά μετά βγήκε το PlayStation αντίστοιχα. Τώρα είναι λίγο άνεση μάχη, η αλήθεια είναι. Εσύ για ποια κονσόλα νομίζω είναι καλύτερη, ποια εποχή είναι για σένα η καλύτερη, είναι τώρα σημερινή ας πούμε? Όχι, νομίζω ότι όλα ήταν στο πικ τους κάπου στο PlayStation 2. Δηλαδή, ακριβώς επειδή είχε περάσει όλο αυτό με την επανάσταση του PlayStation 1 και του Dreamcast και είχε τελειοποιηθεί πλέον στο PlayStation 2 και το Xbox που βγήκε παράλληλα. Και τελειοποιηθήκαν λίγο τα γραφικά, τελειοποιηθήκαν λίγο τα παιχνίδια. Δεν υπήρχαν, κατά εκείνο λόγο δεν υπήρχαν bugs, ιστορίες τέτοιες. Πιστεύω ότι αυτή ήταν η καλύτερη εποχή. Πιστεύω ότι αυτές ήταν οι καλύτερες κονσόλες, ακριβώς επειδή είχαν δει όλες τις προηγούμενες και σου λέει πάρα πολύ ωραία, έχουμε κάνει αυτά, ωραία. Πάρτα τώρα on steroids, που ήταν στο PlayStation 2 και στο Xbox. Και μετά υπήρχε μετά ήθελαν να πειραματιστούν με το ίντερνετ, με τα stores, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά εκεί ήταν για μένα το πικ. Η κορυφή. Και επίσης μην ξεχνάμε ότι αυτή η εποχή που λέει, αυτή η γενιά κονσολών που λέει η Ευαγγελία, ήταν και η τελευταία γενιά όπου μπορούσες να συγκρίνεις τις τρεις πλατφόρμες, 4 με το Dreamcast μαζί. Ναι. Ήταν το GameCube, ήταν το PlayStation 2, ήταν το Sega Dreamcast και ήταν και το Microsoft Xbox. Μπορούσες να κάνεις σύγκριση σε ένα κοινό παιχνίδι και όντως να δεις τις διαφορές, πραγματικές διαφορές τότε. Και ακόμα και με ένα PC της εποχής. Τώρα, από το Xbox 360 και μετά, τη γενιά αυτή δηλαδή του PlayStation 3 κτλ. Όλα web PC, ας πούμε. Γίναν όλα PC. Δεν βλέπεις διαφορές πλέον στα γραφικά. Δεν σε εντυπωσιάζει κάτι είναι τόσο απειροελάχιστες. Το PlayStation 3 κάτι πήγε να κάνει, αλλά τους γύρισε boomerang. Με εκείνα τα περίεργα τσιπάκια την δικαιωμένα. Ο οποίος βγήκε πριν την εποχή του. Ναι, το γύρισε πολύ boomerang αυτό. Και το Xbox 360 το ξεπέρασε κάποια στιγμή και στα γραφικά και στο crispiness των γραφικών και στα χρώματα που ήταν πιο ζωντανά. Ναι. Αλλά όταν ήθελες να συγκρίνεις με ένα φίλο να παίξεις φαλιάρες και να πεις από PlayStation 2 από το GameCube, κοινό παιχνίδι, Splinter Cell,
Έλα να το δεις στο game να δεις πώς είναι. Έλα να το δεις στο PlayStation 2 να δεις πώς είναι. Τότε έβλεπες διαφορές. Και οι διαφορές ήταν και ευχάριστες και για τους δύο. Ναι. Δηλαδή ο καθένας είχε επιχειρήματα να πει για την κονσόλα και είχε δίκιο κάθε φορά. Δηλαδή, και πάντα έλεγες ότι έχω αυτό και δεν έχω να ζηλέψω από τον άλλον. Γιατί έχω το δικό μου, γιατί έχει το δικό της gimmick αυτή η κονσόλα, ας πούμε. Ναι, γιατί οι κονσόλες έχουν πάει και στο μοντέλο του service πλέον. Όπως και τα παιχνίδια πάνε προς το live service, δυστυχώς. Έτσι οι κονσόλες γίνεται πιο πολύ service. Δεν είναι πιο το hardware πλέον. Όπως είπε και ο Πάνος, το hardware είναι πρακτικά ίδιο. Αυτό που αλλάζει πλέον είναι ότι σου προσφέρει το pass του, τα exclusive του, θα σου δώσει δωρεάν, τι indie games θα έχει στο store. Το οποίο βέβαια είναι σε άλλο βίντεο αυτό, είναι μια άλλη ιστορία. Τι έχει πλατφόρμα, γιατί όλα προς τα εκεί πάνε πλέον μέσω πλατφόρμας. Πλέον εδώ καταργούνται σιγά σιγά και τα physical copies. Προσπάθησε η Google να κάνει, ας πούμε, το Stadia, το streaming gaming, το οποίο δεν έπιασε γιατί στην Αμερική το internet κατά κυρίως. Αλλά κατά και για τους λόγους. Αλλά αυτό έχω καταλάβει αυτά που διάβασα ήταν το κύριο στην Αμερική. Δεν έχουν τόσο καλό internet που να το υποστηρίξει. Πες εδώ στην Αμερική τώρα. Κάτσε στην Αμερική. Μην κοιτάς, ξέρω τις μεγάλες πόλεις. Από ό,τι έχω καταλάβει στη μεγαλύτερη. Μπορεί να κάνω λάθος. Αυτά που διαβάσω εγώ και που έχω δει στο YouTube. Στη μεγαλύτερη της Αμερικής δεν έχουν καλό internet. Όχι, έχουν χάλια. Και επίσης επειδή είναι έτσι πολύ καπιταλοοικονομία να σου φάω τα λεφτά. Έχουν και κάτι gigabyte caps και μετά πληρώνεις τεράστια ποσά. Σε φάση έχεις 100 GB το μήνα και μετά το 100 GB δεν φτάνει να κατεβάσεις ένα παιχνίδι στο Vimeo. Εδώ νομίζω έχουν πολύ καλύτερο, όχι στην Ελλάδα, στην Ευρώπη έχουν πολύ καλύτερο internet. Αλλά εντάξει, η Google στην Αμερική δεν ενδιαφέρονταν να πιάσει, δεν έπιασε η υπηρεσία, την πάτωσε, ήταν πριν την απορχή της. Τώρα ξαναπροσπαθούν και επιστηρίσει να κάνουν αυτό το cloud gaming, το οποίο στην ουσία πάνε να καταργήσουν κονσόλες, δεν τους νοιάζει. Και μαζί, πολύ σημαντικό για μένα, πάνε να καταργήσουν τα physical copies στα παιχνίδια. Αυτό είναι το χειρότερο πράγμα, γιατί έχουν αφαιρέσει, άποψή μου τώρα, έτσι, έχουν αφαιρέσει ένα τεράστιο aspect του θέμα του παιχνιδιού. Καταρχήν, δεν έχεις κάτι το οποίο αγόρασες. Ας ξεκινήσουμε από το πολύ βασικό που είναι universal για τα πάντα. Το αγόρασες και για κάποιο λόγο δεν το έχεις. Μπορεί να το τραβήξει και να στο αφαιρέσει, που έχει γίνει αυτό και να μην το έχεις ποτέ πια. Να μην έχεις πρόσβαση. Έχει γίνει αυτό με παιχνίδια σε διάφορα stores, σε διάφορες κονσόλες. Έχει φύγει το να συλλέγεις παιχνίδια. Όλη αυτή η αγάπη του να συλλέγεις παιχνίδια, που πήγαινες και είχες φτιάξει ένα δωμάτιο γεμάτο παιχνίδια και λες σήμερα τι θα παίξω, πού θα πάω, περιπέτειες, ας πούμε. Ναι, ερχόταν οι φίλοι σου και έλεγες να, εδώ, η συλλογή μου. Ναι, τι θέλεις, εδώ στο έχω, ας πούμε. Επίσης, αυτό, όλη αυτή η παρακμή ξεκίνησε από την κατάργηση στο manual για μένα. Όταν καταργηθήκαν τα manual, αυτά τα υπέροχα manual κάθε PC, που τα άνοιγες τυπωμένα σε υπέροχο χαρτί, τα βιβλιαράκια, με lore. Μετά ήταν σε φάση όλοι, γιατί να κάνουμε manuals και να ξοδεύουμε λεφτά, αφού οι οδηγίες είναι στο παιχνίδι, είναι στο tutorial. Ναι, ρε φίλε, εγώ το manual δεν το ήθελα για το tutorial. Το tutorial σιγά, ήξερα να το παίξω στο παιχνίδι και κατευθείαν. Εγώ το ήθελα γιατί σε έβαζε στο κλίμα. Έβαλε να παίζει τα γραφικά, την ιστορία πριν παίξει το παιχνίδι. Σύνο το tutorial, εγώ το θεωρώ invasive. Δεν μου αρέσει καθόλου το tutorial. Θα προτιμούσα να υπήρχε. Όχι, θα προτιμούσα να υπήρχε το βιβλιαράκι. Αυτό θέλω να πω. Όχι γιατί σου λέει ότι ξέρεις κάτι, πήρες κάτι. Κάτσε δες το πρώτα πριν το ανοίξεις. Δες τι έχουμε κάνει. Δες τι πήρες. Τους κάνει νομίζω και τα πελιάζουν αυτά το tutorial και όλα αυτά τα workflow που υπάρχουν στο YouTube, ειδικά μετά το Ιντερνετ, με τα YouTube και με αυτά. Έχω ακούσει έναν φίλο μου που λέει γιατί να το πάω να το παίξω, το είδα όλο στο YouTube από την αρχή ως το τέλος του παιχνίδι. Δεν το ίδιο. Άμα δεν το νιώσεις. Δεν το ίδιο. Το παιχνίδι δεν είναι τέτοιο. Όπως αυτό που είπε η Ευαγγελία, το physical copy. Αν δεν το έχεις στο ραφάκι να το βλέπεις αλφαβητικά και το σαν γουστάρεις να μέσα πρακτικός. Γιατί να το κάνεις digital μέσα στην κονσόλα και να θες χώρο στο δίσκο και χώρο στο δίσκο και χώρο στο δίσκο και να φεύγει ο δίσκος. Εγώ τον εντάξει είναι συλλέκτης. Εγώ δηλαδή μ' αρέσει το physical copy. Μ' αρέσει να το βλέπω, ρε παιδί. Να φτιάχνω τα πυρηγάκια μου, ξέρω. Εγώ ας πούμε όταν βλέπω κάτι συλλέκτες στο YouTube που πίσω έχουν 200-500 χίλια παιχνίδια στα ράφια. Τι ωραία, τι ωραία. Μακάρι να το είχα και εγώ και να είχα χώρο, αλλά δεν είναι. Ρε παιδί μου, σαν να έχει μια βιβλιοθήκη με βιβλία. Να το έχεις τώρα τη βιβλιοθήκη μέσα σε cloud. Μπράβο, αυτό. Ορίστε ένα ωραίο επιχείρημα. Με τα βιβλία, πώς γίνεται. Δεν γίνεται. Γιατί τα βιβλία πάνε σε PDF, σαν και digital. Ακριβώς.
Άρα πάμε σε μια εποχή λοιπόν που απλά προσπαθούν οι εταιρείες γενικότερα να εξαφανίσουν οτιδήποτε υπάρχει χειροπιαστό. Μ' αρέσει που ξεκινήσαμε για σύγκριση κονσολών και πήγαμε στο θέμα που θέλω να το κάνουμε σε άλλο βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Καλά είναι και εγώ στο είπα πριν, αλλά δεν συνέχισες. Πάμε στο θέμα των physical copies, το οποίο είναι μεγάλο σημαντικό γιατί π.χ. το είδα προχθές. Είδα την ανακοίνωση, εσύ λογικά δεν το έχεις δει ακόμα, η Bethesda. Η Bethesda. Bethesda. Το Fallout Collection, Ναι. το οποίο είναι ένα πανέμορφο κουτί σε σχήμα mini nuke, Ναι. εντάξει, που το ανοίγεις μέσα και έχει καινούργια ένα γραμματάκι μαζί κάτι τέτοιο. Αλλά τι έχει μέσα? Τι έχει μέσα? 5 κάρτες με το serial key για να πας να τα κατεβάσεις digital. Δηλαδή αυτό που παίρνεις είναι το mini nuke με 5 κάρτες με κωδικούς. Ναι. Ακόμα και τα παλιά παιχνίδια, το Fallout 1-2, είναι υπερστέ όλα τα Fallout σε αυτή τη συλλογή. Το οποίο είναι φρικτό, δηλαδή. Ναι! Επίσης, πολύ φρικτό. Τώρα πηδάω σε άλλο θέμα εντελώς, βασικά σχετικό, αλλά εντελώς διαφορετικό αυτό που μόλις είπα. Αφού πηδάς καλά είναι. Το θέμα το μεγάλο προκύπτει από αυτό με την εξάλληψη των digital copies, ότι οι εταιρείες πλέον σε κάνουν ό,τι θέλουν. Λογοκρίνουν τα παιχνίδια τους όποτε θέλουν. Καταργούν τα παιχνίδια όποτε θέλουν. Αυτό που είπα και πριν, ναι. Δηλαδή πλέον εσύ μπορεί να εξαγοράσει ένα παιχνίδι 50 ευρώ και ξαφνικά δεν μπορεί να το παίξει. Ναι. Γιατί η εταιρεία αποφάσισε ότι. Βασικά συνήθω δεν αποφάσισε, συνήθω τελείωσε ένα copyright license. Π.χ. έχουν κατέβει κάτι παιχνίδια τελευταία. Γιατί έληξε το 10 χρόνια copyright license που είχε μια εταιρεία για 2 τραγούδια μέσα στο παιχνίδι. Ναι. Και η εταιρεία σου λέει: αφού δεν έχω πια το license και είναι παράνομα να τα πουλάω, τα καταργώ. Μήπως να ανοίξω τον κώδικα να σβήσω τα τραγούδια, ξέρω εγώ. Όχι. Αν τύχει και τα έχει κατεβάσει, ίσως και να μπορείς να τα παίξεις. Αν δεν τα έχει κατεβάσει, λυπάμαι. Ανάλογα τώρα την κονσόλα. Γιατί στις καινούριες κονσόλες έχω ακούσει ότι αν το αγοράσεις μέσα από το Game Store, οποιοδήποτε Game Store έχει κάθε κονσόλα τέλος πάντων, εάν το καταργήσουν το παιχνίδι και το έχεις κατεβάσει, το έχεις στο library, πάλι μπορεί να εξαφανιστεί. Ναι, το εξαφανίσουν από το library σου. Δεν το εξαφανίζουν το library σου πάντα. Αυτό που κάνουν τα πιο πολλά παιχνίδια πλέον έχουν online check στο server. Και απλώς η εταιρεία κλείνει το server, το παιχνίδι δεν μπορεί να κάνει online check. Ναι. Και δεν ξεκινάει. Και τελειώνει εκεί. Καλά, βέβαια στο PC όλα αυτά. Εντάξει, για πλάκα. Mod, hacks. Στις κονσόλες όμως δεν ξέρω. Νομίζω ότι μπορεί να γίνει κάτι εύκολα. Όχι, δεν νομίζω να μπορεί να γίνει. Έχω ακούσει να τα σπίνουν πάντως κιόλας. Έχω ακούσει τα πάντα από ιστορίες βέβαια. Δεν ξέρω τι ισχύει ακριβώς γιατί εγώ δεν έχω κάποια καινούργια κονσόλα για να το τσεκάρω αυτό το πράγμα. Όχι ότι θα το έκανα. Είμαι κατά τον Game Pass, εγώ το έχω δηλώσει εδώ και χρόνια αυτό. Γιατί δεν μου αρέσει επειδή θα δώσω €1 να έχω ένα παιχνίδι για 3 μήνες, ας πούμε, και μετά τους 3 μήνες δεν έχω και χρόνο πλέον να παίξω. Ίσως είναι για ένα πιτσιρικά που είναι όλη μέρα και παίζει, ας πούμε. Από εκεί και πέρα, όπως είπαμε, το versus των κονσολών, σας είπα εγώ ποιες ήταν αυτές που για μένα κάναν τη διαφορά. Από εκεί και πέρα όμως μην ξεχνάμε ότι η κονσόλα είναι ένα πολύ convenient μηχάνημα. Από παλιά μάλλον ήτανε και μέχρι ένα σημείο εξακολουθούσε να είναι. Γιατί τα παιχνίδια ήταν plug and play. Άνοιγες ένα CD, το βάζεις μέσα. Αυτό που είπες δεν ισχύει πια όμως. Δεν ισχύει πια γιατί, θα σου πω γιατί. Γιατί πλέον όλα είναι PC. Είναι πλέον upgrade από οι κονσόλες. Τότε ήταν κλειστά κυκλώματα τα οποία ουσιαστικά μέναν εκεί που ήταν και τα PC. Οι υπολογιστές γενικά πάντα ήταν ένα βήμα πιο μπροστά. Τώρα με το cloud gaming, με το ένα με το άλλο, με το ίντερνετ που έχουμε, τη σύνδεση με το ίντερνετ, σαφώς και όλα έχουν γίνει σαν το PC πλέον. Εντάξει, ίσως το PlayStation 5 μείνει πίσω από τα PC, ήδη έχει μείνει πίσω βασικά, αλλά δεν πάβει λόγω των patches, λόγω των upgrades, λόγω, να έχει περισσότερη, ας το πούμε, διάρκεια ζωής από μια παλιά κονσόλα που την έβριζε για 5 χρόνια και δεν εξαφανιζόταν. Που δεν υπήρχε, ήταν 3DO, ας πούμε. Ή ξέρω εγώ, Jaguar ή οτιδήποτε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, για μένα ναι, κονσόλα, ok, easy way, παίζεις, έβαζες γιατί τώρα θέλεις download, θέλεις installation, θέλεις χώρο κτλ. Αλλά απ' την άλλη, αν μου πεις για το gaming, για μένα τα PC πλέον. Γενικότερα, ήταν τα PC πάντα οι υπολογιστές. Από τότε που ξεκινήσαν τα PC ουσιαστικά. Γιατί ήταν ένα σύστημα το οποίο μπορούσε να το αλλάξει καθόλου. Όλη αυτή η κουβέντα για να καταλήξουμε ότι το PC είναι το καλύτερο. Ναι, τελικά ναι. Θέλεις να είσαι σίγουρος για τον εαυτό σου, παράδειξη. Ναι. Όχι πάντα, αλλά. Όχι πάντα, ναι. Π.χ. mods. Πού θα βάλεις mods στην κονσόλα. Ναι, δεν βάζεις. Όλα αυτά τα μοντέλα που αλλάζουν, χαρακτήρες, τα τέτοια, τα skins, τα.
Πώς θα κάνει αυτό στην κονσόλα. Δεν ξέρω. Γίνεται θεωρητικά, αλλά είναι τόσο φασαρία που δεν νομίζω ότι κάθε κανείς το κάνει. Και εσύ τότε ότι στον τεχνικό τομέα, μα είσαι φαν, ας πούμε, των super wow γραφικών και αυτά, παίρνεις ένα PlayStation 5 ή 500€, δεν ξέρω τι, μια καινούργια κονσόλα. Και μετά από 2 μήνες βγαίνει μια καρτάρα στο PC, η οποία τα πατάει όλα κάτω. Με super ray tracing μέσα, που εγώ δεν ξέρω τι. Και λες, όπα, είδα το κλειστό κύκλωμα. Σας το λέω, εγώ με κονσολάς, έτσι φανταστείτε. Οπότε μένουμε στο ότι το PlayStation 2 Slim ήταν το καλύτερο από όλα. Ήτανε το PlayStation 2, αλλά ήταν μικρούλι, έπαιρνε περιφερειακά, ήταν ελαφρύ, ήταν απίθανο, εντάξει. Αλλά καλά και εύκολα το lens, όπως και στο PlayStation 2 το φάω. Debatable, και θα σου πω γιατί. Γιατί εγώ είχα ένα Slim και το είχα πολύ περισσότερο από ό,τι είχα το απλό. Ναι. Το καλύτερο όμως εκείνης της γενιάς, που είναι η γενιά που λέγαμε πριν, ήταν το Xbox, γιατί το πατήσω όλα. Ναι. Δεν θα διαφωνήσω. Σαν γραφικά. Πάντως σε πωλήσεις στο PlayStation 2 τα πάτησε όλα. Και στο Guinness. Ναι, δηλαδή και το Xbox η όλα ήταν. 157 εκατομμύρια. Και ο λόγος ήταν ότι το Xbox είχε περιορίσει τα παιχνίδια του, νομίζω. Εγώ νομίζω ότι ο λόγος ήταν πως το PlayStation είχε καλύτερα παιχνίδια για την εποχή. Είχε περισσότερα. Το Xbox, η Microsoft, το Xbox, μόλις είχε αρχίσει να βγαίνει. Επίσης το PlayStation 2 έπαιζε PlayStation 1. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό το backwards. Δεν έχασε το library που τώρα σιγά σιγά χάνεται αυτό το compatibility στις κονσόλες και αυτό. Και το οποίο είναι κρίμα γιατί άμα σου μείνουν στο ράφι σου αυτό που λέγαμε τα φυσικά κόπια του PlayStation 2, και δεν μπορείς να τα παίξεις στο PlayStation 5. Ναι. Πάντα στάθει κάποια χρήματα που έχεις. Πρέπει να έχεις την κονσόλα πάντα σε καλή κατάσταση να μπορεί να τα παίξει. Το Origin. Να, και έχουμε PlayStation 3, ας πούμε, κάθεται, δεν ξέρω, το έχω δοκιμάσει κανένα δοκιμά παίζει ακόμα. Πρέπει να το κάνετε κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή είναι πρέπει να κάνουμε και stream τα παιχνίδια. It's like. Γενικά οι κονσόλες ήταν πάντα με πάντα, ρε παιδιά, ήταν αυτό που λέγαμε το καινούριο μέσα στο σπίτι. Γιατί εντάξει, υπολογιστές, εντάξει, λίγο. Έχουμε και στο γραφείο υπολογιστές, είχαμε και στα γραφεία υπολογιστές, είχαμε στα σχολεία υπολογιστές, κονσόλες δεν είχαμε. Λοιπόν, και επίσης βοηθούσε το γεγονός ότι περιόριζε την τότε εποχή, μιλάω από τη δεκαετία 70, 80, 90, τώρα πήγα από τη μία δεκαετία στην άλλη, κάνω μια λούπα πίσω. Βοηθούσε το γεγονός να πέφτει περιορισμός. Δηλαδή, επειδή τότε τις κονσόλες τις συνδέανε στη μία και μοναδική τηλεόραση που υπήρχε μέσα στο σπίτι. Ναι. Δεκαετία 80-90 δεν Ναι, δεν είχαμε πάει. Είστε κάποιοι πλούσιοι και είχατε 5 και 6 τηλεοράσεις, δεν νομίζω. Μία ήταν και αυτή και το σεμεδάκι επάνω, ανεξάρτητο του συντσό. Και εκεί κουμπώνατε την κονσόλα όπως ερχόταν η μαμά μετά και ο μπαμπάς και έλεγε τη διάβασμα, μαζεύει κονσόλα, την ξέρετε. Θα δούμε και εμείς ειδήσεις. Σωστά. Αυτά από κάτω. Λάμψη, καλημέρα ζωή, έτσι Καλημέρα, Σαγιάτα. Ερχόταν η γιαγιά μου να δει Λάμψη και μετά ερχόταν ο παππούς μου γιατί θέλει να δει μεξικάνικα. Δηλαδή, Ευαγγελία, θες να μου πεις ότι έβλεπες Λάμψη, Ευαγγελία? Έβλεπα και το καλημέρα ζωή, Σάνο. Συγγνώμη, δηλαδή η Ευαγγελία τώρα σου είπε ότι έβλεπε Λάμψη. Πάνω δράκο. Αυτό η Ευαγγελία είπε ότι έβλεπες Λάμψη. Αυτό είπε. Ναι, πάνω και Σπύρο, λοιπόν. Αυτό λέω. Ότι έβλεπα Λάμψη. Μας είπε ότι έβλεπε Λάμψη. Ακριβώς. Εγώ, παιδιά, αυτό που έχω χαρίσει αυτή την όλη κατάσταση, ειδικά με τα graphics, με τα παιχνίδια, με το άλλο, είναι ότι και ο Σπύρος, εσύ όχι, εσύ είσαι τσικό. Γεια σου εσύ. Ότι ζήσαμε το evolution στα graphics και στα games, αν θέλετε, από την πολύ αρχή του. Δηλαδή, τότε που παίζαμε μικρά το Pong, που ήταν 2 γραμμούλες. Δεν πάρω το Pong, εγώ ξεκίνησα από CGA γραφικά 4 χρωμάτων. Θα σε πιο προχώ, θα πάω εγώ στο Pong τώρα, που ήταν και κάτι αθλητικά παιχνίδια τύπου έχω 2 γραμμούλες και βαράω τη μία ρακέτα στην άλλη. Που τότε λέγαμε, wow, τι είναι αυτό ρε παιδιά. Πώς κουνιούνται ρε φίλε. Κουνιούνται ρε φίλε, ναι. Και έχουμε φτάσει τώρα στα cinematic games τύπου, ξέρω εγώ. Πού είναι ταινίες. Φωτορεαλιστικά, γραφικά, που είναι, ναι. Άρα ουσιαστικά εγώ και ο Σπύρος είμαστε η γενιά με εγώ πιο πολύ, πιο πίσω. Ναι, ναι, ισχύει. Η δικιά μου γενιά τέλος πάντων είναι η γενιά που έζησε όλο το evolution στα computer graphics και στις κονσόλες και στους υπολογιστές εννοείται έτσι. Και πραγματικά είναι ένα πράγμα το οποίο το έχω χαρεί και είναι αυτό που με έχει κάνει να αγαπήσω το gaming. Δηλαδή να λέω, κοίτα από πού φτάσανε. Εντάξει, και πριν από μένα υπήρχε μια γενιά, αλλά αυτή είχε δει μόνο ένα παιχνίδι που είχαν βγάλει το 40. Δηλαδή ήταν ουσιαστικά. Εγώ το θυμάμαι. Δεν το έχω ζήσει, αλλά το έχω δει. Να φτάσει λοιπόν από το Pong όταν ήσουν μικρό και μετά να φτάνει σταδιακά σε μια κονσόλα και να λε: Α, το φορτώσω, βλέπω το ωραίο το εξώφυλλο. Να το βάλω στο Master System, να δω τι γραμματάρε για αυτό το παιχνίδι. Και να φτάσει σήμερα σε cinematic experience και να σκέφτομαι τώρα οι επόμενε γενιέ πού θα φτάσει το game. Θα πετάγονται ολογράμματα, δεν ξέρω. Δεν νομίζω θα πάει πολύ μακριά. Και εγώ νομίζω ότι πίνκαρε κάπου. Πίνκαρε νομίζω με το Oculus κιόλας. Αυτό που προσπαθούν να κάνουν το virtual reality δεν έπιασε. Δεν έπιασε φαντάζομαι λόγω κόστους περισσότερο. Και περιφερειακό. Κόστος, βάρος στο κεφάλι, είναι πολλά. Είναι αυτές πολλές φορές. Επίσης ξεχνάμε ότι πολλοί κόσμοι του λένε ότι φοράει γυαλιά. Όποιος φοράει γυαλιά και έχει υπερμετροπία, έχει αστιματισμό.
εμείς οι τρεις, ας πούμε. Εγώ, ας πούμε, έχω βάλει το PSVR, το PS3, το PS4 VR. Παιδιά, ζαλίστηκα μέσα σε 10 λεπτά, είχα αρχίσει να αισθάνομαι, επειδή έχω αστιματισμό. Δεν το βάζει τα γυαλιά, θα σπάσει. Είναι περίεργο αυτό, γιατί εγώ ας πούμε δεν είχα τέτοιο θέμα. Βέβαια, εγώ δεν έχω τόσο μεγάλους βαθμούς ούτε μοιοπία ούτε ασθηματισμού. Έχω λίγο λιγότερο. Όταν έβγαζα τα γυαλιά, απλά έβαζα το. Επειδή ήταν κολλητά στα μάτια μου σχεδόν, δεν είχα κανένα πρόβλημα με το. Με το Virtual Boy, κοπέλα μου, με το Virtual Boy της Nintendo. Ένα πραγματάκι. Δεν ξέρω, το κόκκινο. Το βλέπεις μέσα και μετά από λίγο ήθελες να μάθεις. Ξέρω, εγώ έπαιξα τώρα τελευταία, έπαιξα σε αυτό 10 λεπτά, δεν με πείραξε. Ναι, είναι μάλλον και σχετικό. Είναι μάλλον ανάλογα τον άνθρωπο. Γιατί στο ίντερνετ μου λένε και λένε σε 3 λεπτά ζαλίζεσαι. Στα 3, όχι. Στα 3, αλλά εγώ έχω δει στα μάτια, στα 3 δεν ζαλίζω. Αλλά το θέμα είναι ότι εντάξει, παιδί μου, όταν ζει το evolution από την αρχή του μέχρι το πικ, όπως λέμε τώρα, γιατί και εγώ δεν πιστεύω να έχει. Καταρχήν, παιδιά, υπάρχει κορεσμό γενικά στο video game. Ναι. Και στι ταινίες το ίδιο συμβαίνει. Και ίσως γι' αυτό γυρνάμε και στα ίδια παιχνίδια. Που γίνονται όλο διάσημα, όλο και Με pixel graphics που Ναι, ναι. και λέω τι γίνεται εδώ πέρα. Αυτό. Λοιπόν, πείτε μας εσείς ποια γενιά κονσολών νομίζετε ότι είναι προτιμάτε, καλύτερη και έκανε τη μεγαλύτερη αλλαγή. που θεωρείτε ότι έκανε πικ. Και ποια είναι η γνώμη σας για τα physical, non-physical games. Εμείς προφανώς όλοι πιστεύουμε ότι δεν είναι καλό, αλλά μπορεί κάποιοι να πιστεύουν ότι είναι καλύτερα τα παιχνίδια non-physical. Τους βολεύει έτσι. Και γεια σας. Bye! Bye. Τον πέση μου.